Σήμερα εδώ έχω έρθει στο κάστρο της Μυτιλήνης προκειμένου να μαζέψω κάποια άγρια φυτά, άγριες μαργαρίτες είναι αυτές που μαζεύω για το σεμινάριο του Ιουνίου στις 14 και στις 15 Ιουνίου που θα γίνει και θέλω να βάψω με αυτές. Έχω ήδη κάνει το δείγμα μου και βγαίνει με ένα πάρα πολύ ωραίο χρώμα και πολύ δυνατό, αν το επεξεργαστεί σωστά το φυτό, και μάλιστα είμαι πολύ τυχερός γιατί τα συνεργεία του Δήμου δουλεύουν πυρετωδώς για να καθαρίσουν όλο αυτό το χώρο και θα φύγει αυτό το αγριολούλουδο μέσα σε λίγες ώρες, οπότε πρόλαβα ευτυχώς να μαζέψω προκειμένου να τις κρατήσω για το σεμινάριο. Αυτό δείχνει ότι γύρω μας υπάρχουν υλικά τα οποία βγαίνουν στη φύση μόνα τους, όπως είναι αυτές οι μαργαρίτες ή και άλλα φυτά, τα οποία μπορούν να μας δώσουν χρώμα. Και αυτό έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον. Όλα αυτά λοιπόν θα τα πούμε μαζί το Σάββατο και την Κυριακή 14 και 15 Ιουνίου. Αν έχετε κάποιες ερωτήσεις, απευθυνθείτε μας μέσω των μέσων κοινωνικής δικτύωσης. Είμαι ο Αργύρης Χατζημαλής και υφαίνω για το Λιμπαντέ.